και καλώς ήρθατε στο κανάλι. Σήμερα θα δοκιμάσουμε να φτιάξουμε ένα αυτοσχέδιο air conditioner, το οποίο το βρήκαμε στο διαδίκτυο. Φαίνεται να έχει δουλέψει όποιος το έχει φτιάξει και είμαι πραγματικά περίεργος να δω εάν γίνεται, τι δουλειά κάνει και τι απόδοση έχει. Έχουμε πάρει μικρότερης έντασης ανεμιστήρα από ό,τι θα έπρεπε, θα τα δούμε τα υλικά. Τουλάχιστον για να κάνουμε τη δοκιμή. Τα υλικά που θα χρειαστούμε: το πρώτο βασικότερο, ένα ψυγείο από φελιζόρι. Το δεύτερο εξίσου σημαντικό είναι ένας ανεμιστήρας. Εμείς έχουμε πάρει ένα μικρό ανεμιστήρακι, να δούμε τουλάχιστον εάν κάνει την παραμικρή δουλειά, μετά θα το αλλάξουμε σε μεγαλύτερο ανεμιστήρα. Και τέλος, για εξαγωγές θα χρησιμοποιήσουμε το εσωτερικό από χαρτί υγείας. Το κράτησα γιατί μπορεί να φανεί χρήσιμο και φάνηκε. Αλλά εάν δουλέψει θα το αλλάξουμε και αυτό με σωλήνα PVC. Λοιπόν, αυτό είναι το ανεμιστηράκι. Θα το τοποθετήσουμε στο κέντρο και θα κάνουμε τη γραμμή ένα κύκλο για να δούμε που θα κόψουμε. Θα ήταν ωραίο να μπορούσαμε να το κάνουμε καλά. Αλλά γενικότερα σε περίπτωση που δεν γνωρίζετε, με τα χέρια μου δεν είναι ιδιαίτερα καλό στις κατασκευές. Κάναμε έναν υποτιθέμενο κύκλο. Η ακόμα μεγαλύτερη πρόκληση είναι να καταφέρω να κόψω αυτόν τον κύκλο χωρίς να τον σκορπίσω τελείως. Έχουμε μόνο ένα ψυγείο. Πάμε σιγά σιγά. Με προσοχή. Με πολύ προσοχή. Με πάρα πολύ προσοχή. Μη. Ο κόφτης μας είναι τελείως πεθαμένος και αυτό το ψυγιάκι είναι αρκετά αμφιχτικό. Να σου φέρω. Και εγώ είμαι πάρα πολύ προσεκτικός, από φόβο μην τυχόν και τα σκορπίσω όλα. Να σου φέρω ένα μαχαίρι κουζίνας. Όχι. Τώρα θα μου πείτε πώς γίνεται να έχω χόμπι με τεχνική χειρονακτική εργασία όταν δεν πιάνω τα χέρια μου. Είμαι περίεργος άνθρωπος. Και μάλιστα επέλεξα υλικό το οποίο είναι και εύκολα να χαλάσει. Είναι τόσο βαθύ από μέσα. Ναι ρε φίλε, δεν είναι εντυπωσιακό. Ναι, γιατί φαίνεται ότι είναι πιο λεπτό πάνω. Για άνοιξε το λίγο το καπάκι να δούμε. Είναι πιο, ναι, πω τίποτα δεν έχεις κάνει. Δεν εννοούσα αυτό. Να σου φέρω ένα μαχαίρι μακρύ. Περνάει απέναντι. Θα είναι πιο εύκολο με το μαχαίρι απλά. Έχει γίνει. Εντάξει αγάπη. Έγινε. Πρέπει να κάνουμε άλλες 2 τρύπες. Γι' αυτό σου λέω, φέρω ένα μαχαιράκι. Δεν βλέπω. Είναι χοντρό. Μισό. Δεν φαίνεται καθαρά. Μια ασπρίδα. Βγάλει. Όχι. Έχει πάγος. Δεν. Αυτά για να τα βγάζεις μέσα στο τέτοιο, να τα πετάξουμε μαζεμένα, γιατί έχουν πάει παντού τώρα. Αφήνω, θα το σκουπίσει. Εντάξει και. Δεν είπα θα σκουπίσω εγώ. Η πίτσα είπα θα σκουπίσει. Τέλεια. Γεια. Πάρ' το χέρι σου. Πέτυχα την τρύπα τέλεια. Δεν περίμενα. Κάνε τώρα άλλες 2. Βασικά 3. Να ξεδώσουμε και αυτό το... Όχι, περίμενε. Θα το δούμε μετά. Βάλε σημάδια για τα 3 τέτοια τώρα. Τα πήγαμε
τόσο καλά και πάμε στο επόμενο. Λοιπόν, εδώ θα κάνουμε χαμηλά τις τρύπες. Γιατί? Γιατί ο κρύος αέρας μπαίνει κάτω. Κοίταξε, πώς το σκέφτομαι. Απλά κάτω θα είναι ο πάγος. Ναι, κάτω θα είναι ο πάγος για να φεύγει ο αέρας κατευθείαν από τον πάγο. Μην δεν ασχολείται πάνω καθόλου. Και θα είναι η πιο γρήγορη έξοδος. Εφόσον έχουμε μικρό νηστεράκι ή οτιδήποτε νηστεράκι να έχουμε, η πιο γρήγορη έξοδος θα είναι από χαμηλά, θεωρώ εγώ. Πάρ' το πάνω σου, ξαναγοράζουμε ψυγείο, δεν είναι θέμα. Όχι, την επόμενη φορά δεν θα περάσουμε ψυγείο. Αλλά. Θα περάσουμε το άλλο που έχουν ψαράδες. Αν... Μην το βάζεις στο καπάκι, δεν χρειάζεται τώρα. Σε Εγώ. Επίσης, άμα θέλουμε να κάνουμε 3 τρύπες. Μα 3 σου είπα να κάνεις. Κάνω 3 τρύπες λοιπόν. Έτσι που μόνος το αποφάσισες. Αυτό το σκέφτηκα. Και κατέληξα. Έχουν πολύ μικρό μυστηράκι. Μ' αρέσει το παίρνεις πρωτοβουλίες όμως. Σε τραβάω. Και δεν θα το κόψω. Βέβαια πιάστηκε το χέρι μου λίγο. Μπορείς να φέρεις εκείνο το μαχαίρι που έλεγες. Ναι, Που σου περίμενε. τόση ώρα ότι είναι καλύτερα. Κρατάς είπαμε. Μαχαίρι αντί για το χαρτοκόπτη. Αχα. Γιατί το άλλο δεν φαίνεται να είναι ούτε φαλτσέτο ούτε κόπτη. Χαρτοκόπτη σημαίνει για τίποτα δεν είναι. Αλλά τέλος πάντων. Οκ, για να Αυτό δούμε. Θα είναι κάνει. καλύτερα. Μπράβο σου πάντως. Εγώ κύκλο δεν έχω καταφέρει ποτέ να κόψω. Δεν έχει προσπαθήσει να κάνεις κύκλο. Ναι, μικρή. Όταν κάναμε χειροτεχνίες δεν είναι. Αυτό είναι η λέξη κλειδί να πω. Μικρή. Ναι, τι. Είμαστε ανήλικες τώρα. Μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε τα άκρα μας καλύτερα. Υποθέτω το στο νηπιαγωγείο. Όχι ρε θη, και γυμνάσιο κάναμε. Γιατί κάναμε χειροτεχνία στο γυμνάσιο. Δεν ξέρω. Δεν διάβασες ιστορία και έκανες χειροτεχνία. Και μετά να αρχίσουμε γιατί έχουμε πάει κάτι για όλους. Συγγνώμη, γιατί δεν κάνατε εσείς καλλιτεχνικά στο γυμνάσιο. Δεν θυμάμαι. Γιατί θα το δούμε στην ιστορία, στα μαθηματικά, Αχα. στα κανονικά μαθηματικά. Τι μας Αυτά που λες. βοηθάνε την μαθηματικότητα Τι πέρυσι. μας λες. Και τη γραφική. Τέλεια. Άστε εκεί. Δεν θα σε βολέψει να κάνεις και τα άλλα, θα βρεις και το χέρι σου. Λέω, δεν Ξέρω ότι ξέρω. έχει έτσι ώρα να σου και το φως. Θα χαλάσει όλο το πλάνο. Όχι, όχι. Θα δουλέψει στα σκοτεινά. Στα σκοτεινό. Και δούλεψε γρήγορα γιατί χάνεται το φως. Μην με πιέζεις. Μπορεί να αργώ να πάρω μπροστά, αλλά όταν παίρνω μπροστά, Έχει κουραστεί το χέρι μου και τόση ώρα κοίταγα εσένα και το κινητό μου ήταν έτσι στραβό. Τέλεια πλάνο. Ευτυχώς θα το κάνουμε σε live. Φαντάζεσαι. Πρόσεξε πως τα χώνεις μέσα, μην σπάσει και πάει τσάμπα η κατασκευή όλη, η κούρασή σου, τόσες ώρες. Όχι, τρώω. Και τώρα τους πηγαίνω τη ζέστη να την κουράσει, δεν έχει καμιά κουράση. Αν ήμουν λίγο καλύτερα εξοικειωμένος με τα εργαλεία θα μου παίρνει 2 λεπτά. Μέγιστο. Θα ακούσω. Δεν πειράζει, θα σκουπίσει πίτσα. Το λύσαμε. Εγώ δεν μου σου πίσω, εσύ δεν σου πίσω. Εσύ δεν θα σκουπίσεις πεσά μου. Εγχειρισμένος άνθρωπος. Άστο σε μένα. Δεν σε τράβαγα. Μπομπά. Για να δούμε, για ισχυστό. Αυτά είναι. Τέλεια. Τώρα θα κάνουμε τον ανεμιστήρα και το βάζουμε στην πρίζα. Για να δούμε τώρα τι κάνουμε. Έβγαλε τα σκουπιδάκια. Θέλουμε ένα κομμάτι χαρτί. Όχι, ο Χρήστο πάει καλά, βγάζει τέτοιο. Μέχρι εδώ φτάνει. Θα πάει κι αλλού ρε φίλε.
Ναι, εγώ ήθελα. Άστο λίγο να δουλέψω. Το καταλαβαίνω. Είναι ότι όντως φυσάει και φυσάει κρύο αέρα. Πω, ναι. Ο αέρας είναι κρύος, όντως είναι κρύος. Ο πάγος μέσα εκ των πραγμάτων θα αρχίσει να λιώσει. Οπότε όντως είναι πολύ καλή ιδέα. Αλλά θέλει πραγματικά μεγάλα μυστήρα. Καλά. Ώστε τα φυσούνια. ώστε τα φυσούνια δεν πετάει μακριά. Ή θα μπορούσαν εναλλακτικά όπως είναι να πάρουμε άλλον έναν ή δύο αντομυστήρες. Και να βάλουμε και εδώ πέρα μπροστά το καλύτερο θα είναι να βάλουμε εδώ πέρα μπροστά μικρά αντομυστηράκια και να το βγάλουμε προς τα έξω. Ναι, ρε, θα τα ανάψω. Μου αρέσει πάρα πολύ η ιδέα. Εδώ βγάζει λίγο. Το μεσαίο. Και εδώ βγάζει λίγο. Αλλά στο μεσαίο βγάζει πολύ. Το ίδιο βγάζουν όλα, ρε. Όχι. Το ίδιο μου φάνηκε. Πάλι και το χέρι. Στο κομμάτι της καλύτερα. Στο μεσαίο βγάζει λίγο παραπάνω. Είναι μικρό το αλμυστήρι και είναι ακριβώς στη μέση. Γι' αυτό, άμα ήταν μεγαλύτερο το αλμυστήρι, θα έβγαζε παντού. Λοιπόν. Εν κατακλείδη. Χρήστος Πασχάλης approves. Είναι μια ωραία ιδέα. Θα το δοκιμάσουμε και σε κλειστό δωμάτιο να δούμε πόσο αλλάζει η θερμοκρασία μέσα σε μικρό χώρο. Δεν περιμένουμε κάτι πολλά. Ούτως ή άλλως αναμυστήρια σε μικρό. Αυτό είναι 4 κιλοβάτ. Αλλά από τη στιγμή που ο αέρας που βγαίνει είναι κρύος, δεν είναι δροσερός, είναι κρύος αέρας. Και φαντάζομαι μόλις ξεκίνησε, έτσι. Ναι, κατευθείαν. Νιώθεις, έχεις την αίσθηση του πάγου στο χέρι σου. Οπότε, ανάλογα το μυστήριο που έχεις, θα δυναμώσει και θα κατεβάσει τη θερμοκρασία αρκετά. Δεν θα πάμε με κοντούς όμως. Θα πάρουμε ένα μεγαλύτερο μυστήριο, Ένα μεγαλύτερο φελιζόλ. ένα μεγαλύτερο δοχείο. Μ' άρεσε πάρα πολύ η ιδέα για να την αφήσω έτσι. Σε επόμενο βίντεο θα το κάνω με καλύτερα υλικά, να έχουμε καλύτερη απόδοση και θα βάλουμε και ένα θερμόμετρο να δούμε και πόσο άλλαξε και η θερμοκρασία μέσα σε διάστημα μισής ώρας. Προς το παρόν, approves, δοκιμάστε το, εύκολο είναι, σε 2 λεπτά γίνεται. Αυτό ήταν το σημερινό βίντεο, ελπίζω να σας άρεσε, εμένα μου άρεσε πάρα πολύ, μου άρεσε και η ιδέα, μου άρεσε και το αποτέλεσμα. Εάν σας άρεσε, κάντε like, κάντε subscribe, πατήστε και τις ειδοποιήσεις και τα λέμε σε επόμενο βίντεο.